είμαστε και πάλι. Sky 99,7. Η άπεκτη, Βαγγέλης Δελιγιάννης, Χρήστος Αργυριάδης, Μπάμπης Αβίδης στον ήχο. Και στο στούντιό μας μαζί ο κύριος Δημήτρης Χιόλιος, διοικητής του νοσοκομείου Μαμάτσιου Κοζάνης πλέον. Να σας συγχαρούμε για τη νέα σας θέση. Γνωρίζατε τα προβλήματα που έχει. Ήσασταν αντιπρόεδρος, αν δεν κάνω λάθος, στο δούσου του νοσοκομείου. Πράγματι, ναι. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα σας και τους ακροατές σας. Να πούμε ότι είναι τιμή μας να σας έχουμε εδώ κοντά στο στούντιο. Ευχαρίστησή μου. Είναι τιμή μας έτσι ένας άνθρωπος που έχει τέτοιο ρόλο δηλαδή να είναι εδώ. Νιώθω κάπως όμορφα, να το πω έτσι, Βαγγέλη. Χαρά μου μεγάλη, και θέλουμε η υγεία πάνω απ' όλα να βρίσκεται κοντά στον πολίτη. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο, με χαρά αποδέχτηκα την πρόσκλησή σας. Είναι η δεύτερη εκπομπή μας. Καλωρίζει και επομένως. Να είστε καλά. Είχαμε πριν το Σύλλογο Καρκινοπαθών Εορδέας. Συνεχίζουμε με το κομμάτι του υγειονομικού πάλι, με τον διοικητή πλέον του Μαμάτσιου Νοσοκομείου. Είναι χαρά, όπως είπε και ο Χρήστος, γιατί είναι ένας άνθρωπος δικός μας. Είναι ένας άνθρωπος, ας μου επιτραπεί, της διπλανής πόρτας, που το βλέπουμε στην Πτολεμαΐδα, το βλέπουμε στην πόλη μας, το βλέπουμε στην πόλη της Κοζάνης. Δεν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ανέλαβε ένα πόστο και χάθηκε. Ακούει τα προβλήματα και προσπαθεί και ο ίδιος και από τις θέσεις που είχε να βοηθήσει όσο μπορεί. Ναι, είναι αλήθεια. Είμαι στο χώρο της υγείας τα τελευταία 2,5 χρόνια με την ιδιότητα του Αντιπροέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου. Τυχαίνει να το γνωρίζω καλά. Επίσης, δραστηριοποιούμουν επιχειρηματικά όλο αυτό το διάστημα στην περιοχή μας, στην Πτολεμαΐδα και στην Κοζάνη, και ήθελα να προσφέρω στο δυνατόν περισσότερα πράγματα στην κοινωνία μας και έτσι δοθείς της ευκαιρίας. Βέβαια με τιμά η θέση να αναλάβω τη διοίκηση του Μαμάτσιου Νοσοκομείου. Πολύ ωραία, κύριε Σχολείο. Βάζουμε μια νοτελεία. Θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Μείνετε συντονισμένοι εδώ πέρα στο Sky 99,7, www.skypavlafm.gr. Μας ακούτε σε όλο τον πλανήτη. Καλεσμένος της εκπομπής, όπως έχουμε πει και πριν, όπως κάναμε και την μήνυ εισαγωγή και παρουσίασή του, ο καινούριος διοικητής του Μαμάτσιου Νοσοκομείου Κοζάνης, ο κύριος Δημήτρης Χιόλιος, είναι μαζί μας, δίπλα μας. Τον καλησπερίζουμε ξανά για όσοι ανοίξαν τώρα το ραδιόφωνο τους. Καλησπέρα, κύριε Σχολείο. Καλησπέρα σας. Και λοιπόν, και τους ακροτές σας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Ξεκινάμε τώρα με μια ερώτηση που έχει να κάνει με τον Δημήτρη Σχιόλιο ως επιχειρηματία και όχι ως διοικητή του νοσοκομείου. Έτσι, Βαγγέλη, να το ξεκινήσουμε. Ως άνθρωπο της κοινωνίας του νομού Κοζάνης, της Δυτικής Μακεδονίας. Πώς ξεκινήσατε, κύριε Σχιόλιο? Τι καταγωγή, αν θέλετε, κιόλας, και να δούμε κουβέντες για εσάς. Η καταγωγή μου είναι από την Πτολεμαΐδα. Τυχάνει η οικογένειά μου να είναι και από τις πρώτες οικογένειες ελληνικές που ήταν στην Πτολεμαΐδα με την απελευθέρωση, ίσως μία ή δύο. Δραστηριοποιούμουν επιχειρηματικά στην Πτολεμαΐδα και στην Κοζάνη τα τελευταία 25 χρόνια. Ήμουνα δηλαδή ιδιοκτήτης και γενικός διευθυντής δύο εκπαιδευτικών κέντρων, τα οποία είχαν βραβευτεί με πολλά βραβεία και επιχειρηματικής και εκπαιδευτικής αριστείας από μεγάλους ομίλους της Ελλάδας και του εξωτερικού. Παράλληλα είχα και μια δραστηριότητα πολιτική. Ήμουν υποψήφιος και σε τοπικές αλλά και σε εθνικές εκλογές. Και αυτή η ασχόλησή μου με την πολιτική μου οδήγησε κάποια στιγμή στο να γίνω και αντιπρόεδρος στο Μαμάτσιο Νοσοκομείο του Διοικητικού Συμβουλίου και ακολούθως την τελευταία εβδομάδα και διοικητής και πρόεδρος ταυτόχρονα του Διοικητικού Συμβουλίου. Θέλω να ρωτήσω, είπατε δραστηριοποιούμουν. Έχει γίνει πάυση της επιχειρηματικής δραστηριότητας πλέον? Ναι, η θέση του διοικητή νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου είναι θέση πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης και δεν μπορούμε όσοι είμαστε διοικητές να έχουμε άλλη δραστηριότητα πλην αυτής. Κύριε Σχιόλιο, αναλάβετε το Μαμάτσιο πλέον ως διοικητής. Φυσικά αναφερθήκαμε και πιο πριν ότι υπήρξατε και αντιπρόεδρος του ΔΣ. Θα θέλαμε να μας πείτε λίγο τι κλίμα επικρατεί ως προς τις κλίνες, ως προς το προσωπικό του Μαμάτσιου Νοσοκομείου, τα προβλήματα που έχετε. Κοιτάξτε, τα προβλήματα του συγκεκριμένου νοσοκομείου δεν διαφέρουν από τα προβλήματα που έχουν σχεδόν όλα τα επαρχιακά νοσοκομεία, τα νοσοκομεία της περιφέρειας. Ωστόσο θέλω να πω ότι επειδή παρακολούθησα όλη την πορεία, έτυχε να αναλάβουμε ως νέο Διοικητικό Συμβούλιο στην έναρξη της πανδημίας. Και θέλω να σας πω εδώ και να εκφράσω
πάλι δημόσια, το έχω κάνει επανειλημμένως και θα συνεχίσω να το λέω, την αυταπάρνηση την οποία έδειξε το ιατρικό, το νοσηλευτικό και το διοικητικό προσωπικό του νοσοκομείου στην αντιμετώπιση της πρωτόγνωρης κατάστασης, της πανδημίας δηλαδή του κορονοϊού. Θέλω να πω ότι το Μαμάτσιο ήταν το πρώτο νοσοκομείο, το οποίο θα θυμάστε τα κρούσματα που είχαμε στη Δραγασιά, ήμασταν στην πρώτη γραμμή του μετώπου. Και να φανταστείτε, τηλεφωνούσαν μεγάλα νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης στο δικό μας για οδηγίες, γιατί εμείς ήμασταν οι πρώτοι που αντιμετωπίσαμε τα διάφορα περιστατικά. Ανταπεξήλθαμε, το νοσοκομείο κατάφερε να οργανωθεί εγκαίρως, το προσωπικό να ανταποκριθεί, ο εξοπλισμός μας να αναβαθμιστεί και να τα φέρουμε εις πέρας. Να σας πω ότι αυτή τη στιγμή ένας μέσος όρος νοσηλειών ημερήσιος είναι περί τα 10 κρούσματα COVID και γύρω στα 8 ύποπτα που λέμε. Επομένως δεν υπάρχει ιδιαίτερη πίεση στο σύστημα αυτή τη στιγμή από τις νοσηλείες COVID. Μακάρι να συνεχίσει έτσι. Εγώ θέλω να ρωτήσω, ξυπνάτε ένα πρωί και είστε διοικητής του νοσοκομείου. Ναι. Τι θέτετε ως στόχο και τι προκλήσεις βλέπετε μπροστά σας? Δηλαδή εσείς όταν θα τελειώσει κάποια στιγμή αυτή η θητεία σας, δεν ξέρω αν θα τελειώσει κιόλας, δεν ξέρω πόσο καιρό κρατάνε όλα αυτά κτλ. Πώς θα κρίνετε ότι έκανα πετυχημένη θητεία? Τι θα έχετε βάλει έτσι ένα ορόσημο να πείτε ότι η θητεία μου θα είναι πετυχημένη? Κοιτάξτε, στο κέντρο των οργανισμών υγείας είναι ένα και μοναδικό πράγμα. Και αυτό είναι ο ασθενής. Ο ασθενής και ο πολίτης. Επομένως, πρώτη μου έννοια, αυτό όπως πολύ ωραία είπατε όταν ξυπνάω το πρωί, είναι να βελτιώσουμε και να παρέχουμε τις καλύτερες δυνατές υπηρεσίες προς τον ασθενή, ο οποίος, να μην ξεχνάμε ότι είναι ευάλωτος, και στον πολίτη, είτε στα επίγοντα, είτε στα τακτικά, είτε σε νοσηλεία στους θαλάμους. Αυτή είναι η έννοια μας, και αν θα ήθελα να αφήσω κάτι ως διοικητής, είναι ότι αναβάθμισα τις παρεχόμενες υπηρεσίες. Και πώς γίνεται αυτό, να σας πω? Υπάρχει ένα τρίπτυχο στους οργανισμούς υγείας. Ένα είναι οι κτηριακές εγκαταστάσεις, ένα δεύτερο είναι ο εξοπλισμός, ο εργαστηριακός, ιατρικός κτλ. Και τρίτο και το πιο σημαντικό είναι το ανθρώπινο δυναμικό. Οι γιατροί μας, οι νοσηλευτές μας, το βοηθητικό προσωπικό και οι διοικητικοί. Και στα τρία έχουν γίνει πολύ μεγάλα βήματα. Αν θέλετε μπορώ να σας τα πω. Το πρώτο, αυτό του κτηριακού, ήδη έχει δημοπρατηθεί και έχουν ξεκινήσει με τη θεμελίωση οι καινούργιες πτέρυγες. Η καινούργια πτέρυγα της παθολογικής και η καινούργια πτέρυγα της χειρουργικής κλινικής, οι οποίες προβλέπονται να αποπερατωθούν εντός 2 ετών. Και το έργο είναι εντός χρονοδιαγράμματος, από ό,τι ενημερώθηκα από τον εργολάβο. Το δεύτερο είναι ο εξοπλισμός, ο ιατρικός και λοιπός. Έχουν γίνει αγορές εκατομμυρίων μέσα από τη χρηματοδότηση του ΕΣΠΑ. Μπορώ να σας πω ότι όλες οι κλινικές του νοσοκομείου μας είναι εξοπλισμένες με την τελευταία λέξη της τεχνολογίας σε ό,τι αφορά τον ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό. Και το τρίτο, όπως σας είπα, και το πιο σημαντικό, είναι αυτό του ανθρώπινου δυναμικού. Γίνονται προσπάθειες, υπάρχει εκεί μια δυστοκία, και αυτό δεν έχει να κάνει, είναι μάλλον ένα πρόβλημα συσσαγωγικά πολυπαραγωγικό, το οποίο προσανατολιζόμαστε στο να επανδρώσουμε, να στελεχώσουμε το νοσοκομείο με το δυνατόν περισσότερο και καλύτερο προσωπικό που μπορούμε να έχουμε. Κύριε Σιόλιο, λίγο θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι, μιλήσατε για το προσωπικό. Πώς επηρέασε το νοσοκομείο, το οποίο πλέον διοικείται, η απόφαση της κυβέρνησης να θέσει σε αναστολή ανεμβολίες στους υγειονομικούς?
Τι θα γίνει στο μέλλον με αυτούς, ποιο είναι το μέλλον όλων αυτών των εργαζομένων? Έχετε κάποια ενημέρωση εσείς? Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν αφορά τη διοίκηση του νοσοκομείου, την αφορά ως έλλειμμα στελέχωσης, αλλά είναι μια απόφαση η οποία παίρνεται κεντρικά από την κυβέρνηση, την οποία συμμερίζομαι απολύτως. Το τι μέλη γενέστε, νομίζω ο Υπουργός ήταν ξεκάθαρος ότι δεν πρόκειται, τουλάχιστον όσο διαρκεί η πανδημία και όσο υπάρχουν κρούσματα COVID, να αλλάξει αυτή η απόφαση από ό,τι διαφαίνεται. Και δεν είναι κάτι το οποίο θα έχει, νομίζω, η διοίκηση ενημέρωση. Υπάρχει ο διοικητής του νοσοκομείου, ο οποίος βλέπει τι ελλείψεις έχουμε και ανάλογα κάνει τις αντίστοιχες ενέργειες και αντίστοιχες εισηγήσεις για να έρθει το προσωπικό, ή λαμβάνονται αυτές οι αποφάσεις από αλλού, ας πούμε? Κοιτάξτε, η διαδικασία των προσλήψεων στο δημόσιο είναι γνωστή και τηρείται και στο χώρο των νοσοκομείων. Θα ζητήσουμε θέσεις, αυτές θα πρέπει να εγκριθούν από αυτούς που είναι πάνω από εμάς, από την Τρίτη Υγειονομική Περιφέρεια δηλαδή, μετά να προωθηθούν στο Υπουργείο και το Υπουργείο να τις προκηρύξει. Αυτή είναι η σειρά που γίνεται η προκηρύξη του προσωπικού, του ιατρικού και του λοιπού προσωπικού. Αυτή η διαδικασία που ακολουθεί, καταλαβαίνετε τη χρονοβόρα, γιατί είναι χρονοβόρες οι διαδικασίες του δημοσίου, και βέβαια σκοπό έχουν να διαφυλάξουν τον τρόπο με τον οποίο γίνονται οι προσλήψεις. Δεν μπορούμε να είμαστε εξαίρεση σε αυτό. Έχουμε ένα ερώτημα, μέσα στα πολλά τα ερωτήματα που έχουμε για ένα ερώτημα από τον κόσμο, το οποίο λέει, ρωτάει ένας φίλος, με ποιον τρόπο πιστεύετε ότι θα ήταν εφικτό να πιστούν, να αποκτήσουν ένα κίνητρο, τέλος πάντων, να έρθουν περισσότεροι γιατροί στη Δυτική Μακεδονία? Γιατί μπορεί... Ναι, είναι μια συζήτηση την οποία κάνω συνεχώς. Κοιτάξτε, τα κίνητρα κάποιου είναι πολλά. Υπάρχουν εσωτερικά, υπάρχουν και εξωτερικά κίνητρα. Να σας πω ότι αυτή τη στιγμή παίζει ένα κίνητρο χρηματικό, το οποίο έπαιζε όλη τη διάρκεια του κορονοϊού, ένα επίδομα 500 ευρώ, τον οποίο προσφέρει η περιφέρεια και ισχύει. Αυτό δεν κατέστη όμως ικανό να προσελκύσει αριθμό ιατρών παραπάνω από αυτό που θα θέλαμε τουλάχιστον. Επομένως, το χρηματικό δεν είναι αυτό καθ' αυτό κίνητρο. Σκεφτόμαστε και άλλα πράγματα, τα οποία βέβαια δεν είναι επί του παρόντος, γιατί είναι ακόμα σε σκέψη. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Θέλουμε να προσελκύσουμε νέους γιατρούς. Ναι, πείτε. Θα μπορούσε να χορηγηθεί ακόμα και η στέγαση σε κάποιο τρόπο. Και κοιτάξτε, είναι πράγματα τα οποία έχουν κατά καιρούς υποθεί, έχουν πέσει στο τραπέζι. Θα δούμε ότι μπορεί να λειτουργήσει και μπορούμε να αποτελέσουν αυτά, τέλος πάντων, τα κίνητρα τρόπου για να προσελκύσουμε νέους γιατρούς. Ναι, ό,τι μπορεί να γίνει, να είστε βέβαιοι ότι υπάρχει διάθεση και η σκέψη να τα κάνει. Ακούγαμε επί 2-3 χρόνια από την ημέρα, να το πω έτσι χωρίς να θέλω να στείλω κάποιο υπονοούμενο για κάτι, την ημέρα που άλλαξε η Δημοτική Αρχή της Κοζάνης, έτσι. Ακούγαμε συνέχεια περί κατασκευής νέου νοσοκομείου στην πόλη της Κοζάνης. Από τον Δήμαρχο και από πολλούς μέσα στην παράταξη, έτσι εκεί πέρα, και τις συνεργαζόμενες παρατάξεις, τον κύριο Σιμανδράκο, τον κύριο Μαλούτα κτλ. Εσείς ως διοικητής αυτή τη στιγμή και ως αντιπρόεδρος που ήσασταν στο ΔΣ του νοσοκομείου, ήσασταν μέσα σε αυτές τις εξελίξεις. Υπάρχει τέτοια πιθανότητα ρεαλιστικά να αναβαθμιστεί η Κοζάνη, η πόλη της Κοζάνης και οι υπηρεσίες της Δυτικής Μακεδονίας με την κατασκευή ενός νοσοκομείου στην περιοχή, στην πόλη της Κοζάνης? Αυτό δεν εμπίπτει στην αρμοδιότητα του νοσοκομείου. Δικιά μου η έννοια είναι να δουλεύει καλά το νοσοκομείο για να εξυπηρετεί τους ασθενείς και τους πολίτες, όπως σας είπα, στο καλύτερο δυνατό βαθμό. Αλλά αυτό αποτελεί και σχεδιασμό της κεντρικής κυβέρνησης, και νομίζω η προσωπική μου γνώμη από αυτού περιττεύει.
Όμως σε περίπτωση, πάντα μιλάμε σε περίπτωση που κατασκευαστεί ένα νέο νοσοκομείο, δεν θα υπάρξει μερική υποβάθμιση της υφιστάμενης δομής? Δηλαδή δεν θα τραβήξουν μηχανήματα, δεν θα τραβήξουν προσωπικό? Όχι από αυτά που υπάρχουν στα υπάρχοντα νοσοκομεία. Τώρα νομίζω ότι αυτό, αν γίνει ποτέ, αν υπάρχει τέτοιο σχεδιασμός, θα στελεχωθεί από καινούργιο ουσιαστικά και θα γίνουν προσλήψεις ακόμα και... αλλά αυτό τι να σου πω, τώρα είναι πολύ... Κύριε Σχολιό, τον προηγούμενο μήνα γίνανε κάποιες παρεμβάσεις, κινητοποιήσεις. Ουσιαστικά είχαμε και μία, αν δεν κάνω λάθος, 1η Νοεμβρίου για την παιδιατρική κλινική στο Μαμάτσιο. Τι συμβαίνει ουσιαστικά, ποια και νέες θέσεις μιλούσαν κάποιοι? Αρκετοί γονείς φοβήθηκαν για αυτό το πράγμα. Μπορείτε λίγο να μας ενημερώσετε? Η διοίκηση του νοσοκομείου από την αρχή της δημιουργίας αυτού του προβλήματος τροποντινά ήταν σε διαρκή κίνηση. Ό,τι ήταν να γίνει υπηρεσιακά για να στελεχωθεί και να μην κλείσει ούτε μια μέρα η παιδιατρική κλινική έγινε από τη διοίκηση με τη συνδρομή και της Τρίτης ΥΠΕ. Δεν υπήρξε ποτέ πραγματικός κίνδυνος να μείνει χωρίς παιδιατρική κλινική η πόλη της Κοζάνης, και όπως και έγινε. Το ότι υπάρχουν κενά, εμείς ήδη έχουμε ζητήσει 2 γιατρούς, έχει εγκριθεί, έχει περάσει από το δικό μας Διοικητικό Συμβούλιο, στην Τρίτη ΥΠΕ και έχει σταλεί προς το Υπουργείο. Αλλά άσχετα από αυτό, η κλινική συνεχίζει ομαλά τη λειτουργία της. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι λίγο πιο προσωπικό. Από την εμπειρία σας ως επιχειρηματίας, ως ένας άνθρωπος που ξεκίνησε μόνος του, έφτιαξε έναν όμιλο τέλος πάντων επιχειρήσεων, πόσο σας βοήθησε στο management, στο διοικητικό κομμάτι όλη αυτή σας η εμπειρία? Δηλαδή βλέπετε πράγματα τα οποία τα είχατε συναντήσει ως επιχειρηματίας, τα βλέπετε μπροστά σας με την εμπειρία που έχετε αποκτήσει από τη δουλειά σας? Θα πω κάτι το οποίο μπορεί να ακουστεί τετριμένο, αλλά οι οργανισμοί, όπως σας είπα και στην αρχή, είναι οι άνθρωποι τους. Δεν είναι τίποτα περισσότερο, δεν είναι τίποτα λιγότερο. Όλα χτίζονται γύρω από τους ανθρώπους, για τους ανθρώπους. Επομένως, μπορεί να υπάρξει καμία δραστηριότητα η οποία να υπάρχει στον κοινό χώρο. Τον κοινό χώρο εννοώ την κοινωνία, είτε αυτή είναι μια δημόσια δομή είτε είναι μια ιδιωτική, η οποία να λειτουργεί σε κενό και χωρίς τους ανθρώπους. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι η διαχείριση, και τη διαχείριση τη λέω εισαγωγικά, οι ανθρώπινες σχέσεις είναι στο επίκεντρο. Δεν μπορείς να χτίσεις ομάδες αποτελεσματικές χωρίς να χτίσεις γερά δίκτυα ανθρώπων, οικογενειακά με κάποιον τρόπο. Γιατί αυτός ο οργανισμός, όσο μεγάλος ή μικρός είναι, λειτουργεί ως μια ομάδα. Αυτές τις σχέσεις πρέπει να αναπτύξεις για να μπορέσει αυτή η ομάδα να πετύχει. Ιδάλλως είναι καταδικασμένη σε αποτυχία. Αυτό ισχύει τόσο στον επιχειρηματικό όσο και στο μη επιχειρηματικό κόσμο, τον κόσμο οποιοδήποτε οργανισμού. Κύριε Σχόλιο, θα ήθελα λίγο να ρωτήσω κάτι. Με την είσοδό μας στην Κοζάνη, με το που μπαίνουμε, κατεβαίνουμε την Παύλη Μελά, ουσιαστικά βλέπουμε ένα εργοτάξιο πλέον αντί για να δούμε το Μαμάτσιο νοσοκομείο. Ναι. Τι γίνεται με τις καινούργιες κλινικές ουσιαστικά, τι θα γίνει, ποιες θα ενταχθούν? 2 είναι οι καινούργιες κλινικές, είναι η χειρουργική και η παθολογική, και να ξέρετε και εσείς και ακροατές σας ότι στον πυρήνα των νοσοκομείων της περιφέρειας είναι οι σημαντικότερες κλινικές, γιατί δέχονται τα περισσότερα περιστατικά. Δηλαδή η πιθανότητα να νοσηλευτεί κάποιος είναι είτε στην παθολογική είτε στη χειρουργική κλινική, γιατί τυχαίνει να είναι τέτοια τα περιστατικά και τέτοια το εύρος των περιστατικών που αντιμετωπίζουν αυτές οι 2 κλινικές, και η παθολογική και η χειρουργική. Το κτίριο που θα απομείνει, το παλιό κτίριο που λέμε, το οποίο είναι και αυτό σε κατασκευή σε 3 φάσεις, δηλαδή υπάρχει το παλιό κτίριο, το οποίο είναι δεκαετίας του 50, υπάρχει η νέα πτέρυγα που λέμε, που είναι δεκαετίας του 90, όπου στεγάζονται η μευτική και άλλες κλινικές, και υπάρχει και η ψυχιατρική κλινική. Ήδη έχει δημοπρατηθεί, με φύλαξη σας το λέω αυτό, είναι να δημοπρατηθεί ή έχει δημοπρατηθεί η μελέτη στατική και ανακατασκευής του παλιού κτηρίου,
ούτως ώστε οι χώροι που θα απελευθερωθούν αφού μεταφερθούν αυτές οι 2 κλινικές να χρησιμοποιηθούν για τις ανάγκες των υπόλοιπων κλινικών και τις ανάγκες των διοικητικών υπηρεσιών. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Διοικητά, όπως προτιμάτε, δεν ξέρω, θέλω να ρωτήσω πόσο εφικτό είναι να γίνονται ιατρικά συνέδρια στην περιοχή μας, όπως γίνονται στις μεγάλες πόλεις Αθήνα και Θεσσαλονίκη? Κοιτάξτε, συνήθως συνέδρια γίνονται σε πόλεις και περιοχές που υπάρχουν πανεπιστημιακές σχολικές, ιατρικές. Η δικιά μας περιφέρεια τυχαίνει να είναι η μοναδική περιφέρεια στην Ελλάδα που να μην έχει ιατρική σχολή. Αλλά νομίζω έχουν γίνει κατά καιρούς κάποια συνέδρια, όχι μεγάλης εμβέλειας, αλλά παρόλα αυτά έχουν γίνει σε ξενοδοχεία εδώ τοπικά, από ό,τι έχω υπόψη. Δεν είναι ανέφικτο, αλλά δεν είναι και κάτι το οποίο δεν προκρίνεται δηλαδή σαν... όχι, δεν προκρίνεται, αλλά καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, ότι κάποιος θα προτιμήσει, ας πούμε, να κάνει ένα συνέδριο σε μια πόλη που είναι και λίγο τουριστική ενδεχόμενα, που έχει και τη σχολή της κτλ. Αλλά έχουν γίνει και εδώ διάφορα. Είπατε προηγουμένως ότι είμαστε το μοναδικός νομός, αν δεν κάνω λάθος, που δεν έχει πανεπιστημιακό. Είναι περιφέρεια. Το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας δεν έχει. Μια συνεργασία των νοσοκομείων των 2 μεγάλων πόλεων του νομού Κοζάνης θα μπορούσε να το κάνει όλο αυτό σε συνεργασία της Τρίτης ΥΠΕ? Δεν υπάρχουν τα τμήματα φυσικά της ιατρικής, υπάρχουν όμως τα τμήματα της νοσηλευτικής στην Πτολεμαΐδα. Μια συνεργασία τέτοια θα μπορούσε να γίνει ώστε να αναπτυχθούν, να γίνουν και τα νοσοκομεία, να υπάρξει μια αρχή για ένα πανεπιστημιακό νοσοκομείο? Νομίζω είναι πάρα πολύ καλή ιδέα και θα πρέπει να το δούμε κάποια στιγμή. Άρα είστε ανοιχτός σε τέτοια συζήτηση, φυσικά. Κοίταξτε, ότι είναι να βελτιώσει, σας είπα, γιατί ένα συνέδριο έχει και ένα αποτέλεσμα, και το αποτέλεσμα είναι το επιστημονικό έργο. Όλοι γίνονται καλύτεροι επιστήμονες παρακολουθώντας ένα συνέδριο, και αυτό στη συνέχεια διαχέεται και στην κοινωνία με καλύτερες υπηρεσίες υγείας. Δεν γίνονται για να γίνουν τα συνέδρια. Τα συνέδρια γίνονται για να υπάρξει ενημέρωση στα καινούργια πράγματα, να υπάρξει ανταλλαγή απόψεων, να βγει καινούριο πράγμα για την επιστήμη. Τι επήγει περισσότερο σε χρόνο να γίνει στο νοσοκομείο το οποίο είστε διοικητής? Δηλαδή, θα πάρω πάλι το ίδιο παράδειγμα με τον ύπνο. Αν ξυπνούσατε αύριο το πρωί, τι θα θέλατε να είχατε λυμμένο? Ναι, κοιτάξτε, τώρα είναι μια ωραία ερώτηση, αλλά είναι μια πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση που δεν έχει μια μοναδική απάντηση. Ναι, αντιλαμβάνομαι. Και οι ακροατές φαντάζομαι. Γιατί, χωρίς να θέλω να δικαιολογηθώ, είναι αυτή η εβδομάδα που ανέλαβε, ενημερώνομαι από τα τμήματα ενδελεχώς, έχω αποκτήσει το 90% της εικόνας, έχω ένα 10% ακόμα να αποκτήσω, και ίσως στο επόμενο χρονικό διάστημα θα ήμουν πιο άμεσα έτοιμος για την απάντηση αυτή. Κατάλαβα. Οπότε εντάξει, το σεβόμαστε, το κρατάμε και θα περιμένουμε τις επόμενες τοποθετήσεις σας, ούτως ώστε να μάθουμε κι εμείς αυτό, γιατί ξέρετε, το ότι ο σταθμός έχει έδρα την Πτολεμαΐδα δεν σημαίνει ότι δεν ενδιαφερόμαστε για όλες τις δομές υγείας της Δυτικής Μακεδονίας. Δεν μιλάμε μόνο για τον νομό, καταλαβαίνετε. Κυρίες και κύριοι, αγαπητέ κύριε Σιχιόλιο, θα παρακαλώ σε αυτό το σημείο την υπομονή σας για 5 λεπτά και να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε πίσω με την αποφώνηση, μια μικρή 2-3 ερωτησούλες μικρές, αποφώνηση και το κλείσιμο της εκπομπής για το επόμενο μισάωρο. Sky 99,7 και Sky Pavla FM για όλο τον πλανήτη. Η ώρα είναι 9:30. Ώρα για πρωινό βουτυγμένο στην παράδοση. Μία προσφορά του αρτοποιείου Ο Αυστραλός στον Περδίκα και τώρα και στη Διαδόχου Παύλου 18. Καιρός να μπουν τα πράγματα στη θέση τους. Όπως υπάρχει ο εφευρέτης του ηλεκτρικού λαμπτήρα ή του τηλεφώνου, υπάρχει και ο εφευρέτης του σύγχρονου κλιματισμού. Ο Willis Carrier. Γι' αυτό όταν επιλέγεις Carrier, επιλέγεις οικονομία με τεχνολογία inverter, ενεργειακή κλάση έως Α3+, και SEER έως 7,2. Λειτουργία Wi-Fi,
Φίλτρα και ιονιστή υψηλής απόδοσης και αξιοπιστία με πιστοποίηση Eurovent. Επιλέγεις τον εφευρέτη Carrier. Επιλέγεις σωστά. Σε ανταγωνιστικές τιμές και με την καλύτερη εξυπηρέτηση. Με 2 καταστήματα στην Πτολεμαΐδα. Καπετάν Φούφα 1 και Καπετάν Φούφα 88. Τηλέφωνο 2463 0 29 890. Καταστήματα Κοτσίδης. Το συγκριτικό σας πλεονέκτημα στην οικονομία. Όλα τα αστέρια σε ένα σημείο. Hotel Ιωάννου Resort. Διαμονή, εστιατόριο, μπαρ, παιδότοπος, pool bar για καθημερινές στιγμές απόλαυσης. Hotel Ιωάννου Resort. Συνέδρια, επαγγελματικά γεύματα, εκδηλώσεις γάμων, βαπτίσεων, catering. Για όλες τις στιγμές της ζωής σας. Στιγμές πολυτέλειας και άνεσης. Στιγμές που δεν ξεχνάς ποτέ. Με την υπογραφή του Hotel Ιωάννου Resort. Τηλέφωνο επικοινωνίας 24630 53792 και 6932 320 104 και 105 και στο www.ioannupavlaresort.gr. Στο Centro Cash & Carry συνεχίζουμε με ποιοτικές προσφορές κάθε μέρα. Νίσος Pop, εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο Κρήτης 5 λίτρα, κορονέικη ποικιλία, μόνο 26,90. Άριελ σκόνη πλυντηρίου ρούχων 15 κιλά, μόνο 22,50. Φίνις ταμπλέτες πλυντηρίου πιάτων 85 τεμάχια, μόνο 10,90. Πίλς μπύρα 330 ml 10/2 δώρο, μόνο 6,50 η συσκευασία. Ήδη αναψυκτικά 1,5 λίτρο, μόνο 0,95. Φέρι υγρό πιάτων 900 ml, μόνο 2,75. Centro Cash & Carry. Θα χρειαστεί να μπούμε σε λίγες μέρες στο νοσοκομείο. Συμβαίνει και σε άλλα παιδάκια. Μη φοβάσαι. Είμαι δίπλα σου. Θα τα καταφέρεις. Κάποιες λέξεις είναι πιο δυνατές γιατί μεταφέρουν ένα σπουδαίο μήνυμα. Ο παιδικός καρκίνος μπορεί να ιαθεί. Ας σταθούμε δίπλα στους μικρούς μας ήρωες και στις οικογένειές τους. Γιατί όλα τα παιδιά έχουν δικαίωμα στη ζωή. Σύλλογος Λάμψη. Σε αυτό τον αγώνα η δική σας αγκαλιά είναι η δική μας δύναμη. Οι Power Angel στον αέρα. Οι τρίτες μας είναι τώρα θετικές. Με χαρούμενη διάθεση και χαμόγελο. 2 ώρες ενημέρωσης, ψυχαγωγίας, μουσικής. 6 με 8 το απόγευμα στο Sky FM 99,7 με την Αγγελική Μητσιοπούλου. Έτσι, για την πιο όμορφη παρέα. Η εκπομπή που γράφει ιστορία μόνο στον Sky. Η καμπάνα του πόντου με τον Τάκη Τσαγκαλίδη χτυπά κάθε Κυριακή στις 12 το μεσημέρι μόνο από τη συχνότητα του Sky FM 99,7. Δεν έχει σημασία τι ραδιόφωνο έχεις, αλλά τι ραδιόφωνο ακούς. Sky 99,7. Με Βαγγέλη Παπαθανασίου σας καλωσορίζουμε στο 4ο μέρος της εκπομπής μας, η άπεχτη εδώ στο Sky FM 99,7 με τον Βαγγέλη Δελιγιάννη και τον Χρήστο Αργυριάδη στα μικρόφωνα. Μπάμπη Σαββίδη στον ήχο, 24630-203-73 το τηλέφωνο του σταθμού, 203-73, 5 ψηφία, 24630, όπου μπορείτε να βγείτε να πείτε την άποψή σας στον αέρα. Έχουμε μαζί μας εδώ καλεσμένο τον διοικητή του Μαμάτσιου Νοσοκομείου Κοζάνης, τον κύριο Δημήτρη Σιόλιο. Προτού πάμε όμως στα τελευταία 2 ερωτήματα που έχουμε να του κάνουμε πριν την αποφώνηση, να πούμε το χορηγό μας, ο οποίος είναι το κατάστημα οπτικών L'Opticien Optic, Αυγερινός Νικόλαος, στην οδό Μεγάλου Αλεξάνδρου 12 στην Πτολεμαΐδα. Κύριε Σιόλιο, τώρα θα περάσουμε λίγο σε πιο προσωπικές, αν επιτρέπετε κι εσείς, ερωτήσεις. Υπάρχει ενδιαφέρον για σας για τη συμμετοχή σας σε κάποιες εκλογές στο πρώτο και δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκηση ή ακόμα και στην κεντρική πολιτική σκηνή? Όπως είπατε και ο ίδιος, έχετε συμμετάσχει.
Προσπαθήσατε πολλές φορές, ήσασταν υποψήφιος και αν δεν κάνω λάθος στον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης και σε αρκετές φορές και σαν βουλευτής, αν δεν κάνω λάθος. Κοιτάξτε, η απάντηση έχει δύο σκέλη. Το πρώτο είναι ότι η θέση των διοικητών των νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου έχει ένα κόλλημα εκλογιμότητας. Αλλά και άσχετα από αυτό, θέλω να αφιερωθώ με όλο μου το είναι, και αν αυτό ακούγεται κλισέ, στο να καταφέρουμε να αναβαθμίσουμε την ποιότητα υγείας που προσφέρεται αυτή τη στιγμή στους πολίτες και το νοσοκομείο μας να λειτουργεί με πρότυπα τα καλύτερα δυνατά. Να κάνουμε βέλτιστη χρήση των πόρων που έχουμε, και των αήλων αλλά και των έμψυχων. Επομένως, να συμπληρώσω, επιτρέψτε μου, δεν υπάρχει τουλάχιστον καμία σκέψη προσωπική για να ασχοληθώ αυτή τη στιγμή με τα κοινά. Νομίζω ότι το να διοικεί σε ένα τέτοιο μεγάλο οργανισμό είναι και αυτός ενασχόληση με τα κοινά. Θα ήθελα λίγο να σας πω και κάτι σχετικά με το Εθνικό Σύστημα Υγείας, ουσιαστικά που το εκπροσωπείτε αυτή τη στιγμή εσείς. Καταλάβαμε από το COVID, από αυτή την κρίση που περνάμε του COVID, ότι αν δεν έχουμε ένα γερό ένα Εθνικό Σύστημα Υγείας, αν δεν έχουμε τα νοσοκομεία μας και με κόσμο και με τα μηχανήματα, τα ιατρικά και όλα αυτά, τις υγειονομικούς μας και όλο αυτό, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Από εσάς θα θέλαμε όλους εσάς που διοικείτε τα νοσοκομεία αυτά να το βλέπετε λίγο με το ανθρώπινο μέρος, να βοηθήσετε και όσο μπορούμε να στελεχώσουμε τα νοσοκομεία μας. Είχαμε και το τελευταίο, αν δεν κάνω λάθος, ένα τραγικό συμβάν για το θέμα ενός ανθρώπου που κατάπωσε ένα τρόφιμο και ουσιαστικά βρήκε το θάνατο. Ναι, βέβαια από ό,τι ενημερώθηκα είχε έρθει αργά. Ναι. Στο τμήμα επικόντων περιστατικών του νοσοκομείου μας. Κοιτάξτε, όπως σας είπα και στην αρχή της συζήτησης μας, αν υπάρχουν οργανισμοί που ασχολούνται αποκλειστικά με τον άνθρωπο, αυτά είναι τα νοσοκομεία. Δεν μπορείς να βγάλεις τον παράγοντα άνθρωπο από αυτό, και θα πρέπει το δυνατό να το, πώς να το πω έτσι με όρους, να μην είναι μοναδική έννοια ολόκληρου του οργανισμού οι ασθενείς τους και τίποτα άλλο, και ο πολίτης. Γι' αυτό που είπες πριν, Βαγγέλη, για που αναφερθήκες στον άνθρωπο που συγχωρέθηκε τώρα πριν λίγες μέρες από τη μιλόπιτα που έφαγε, βγήκε σήμερα η κόρη του σε ένα μέσο τηλεοπτικό και είπε ότι δεν υπήρχε άνθρωπος να τον κάνει κάρπα λίγο νωρίτερα. Και θέλω να φτάσω λίγο σε αυτό το σημείο λέγοντας ότι είναι πολύ σημαντικό να διδάσκεται η κάρπα ως υποχρεωτικό, θα έλεγα, μάθημα στα σχολεία. Γιατί εγώ, ας πούμε, πήρα την πιστοποίηση επειδή το έκανα ένα σεμινάριο 2-3 ώρες, πόσο κράτησε, 4 δεν θυμάμαι, και θα την ανανεώσω μετά από 3 χρόνια. Να πω την αλήθεια, τα μισά τα έχω ξεχάσει. Γιατί μας κάνει και για πνευμονή. Τα μισά τα έχω ξεχάσει. Δεν σημαίνει ότι αυτό το κάνουμε σωστά μετά και μπορεί με αυτό να προκαλέσουμε ακόμα χειρότερη ζημιά. Ναι, ισχύει. Κοίταξε, αυτό έχει να κάνει. Και εγώ έχω παρακολουθήσει ένα σεμινάριο κάρπα πριν από αρκετά χρόνια. Θέλει όλοι μας να ανανεώνουμε, να επικαιροποιούμε τροποντινά αυτές τις ικανότητες, τις οποίες μακάρι να μην χρειαστούμε ποτέ. Κύριε Σιόλιο, νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ ωραία και χρήσιμα αυτά που μας είπατε. Σημαντικά πάρα πολύ. Νομίζω ότι φωτίσαμε έτσι κάποιες άγνωστες πτυχές και εγώ ομολογώ πολλά από αυτά που ανέφερε ο κύριος Σιόλιος, Βαγγέλη, δεν τα γνώριζα, σε ό,τι έχει να κάνει με το προσωπικό, με το πώς αξιολογείται για να γίνει μια διαδικασία διαγωνισμού, ας πούμε, και για τις πτέρυγες που είναι να κατασκευάσουν στο Μαμάτσιο. Νομίζω ότι είπαμε αρκετά πράγματα χρήσιμα, δεν νομίζω να αφήσαμε κάτι ακάλυπτο, έτσι. Αν και λίγο ημερών, θα πω εγώ, διοικητής ο κύριος Σιόλιος ήταν ενημερωμένος και μας, όχι μόνο ενημερωμένος, μας ενημέρωσε και πολύ σωστά, πιστεύω, και εμάς και τους ακροατές μας. Τον ευχαριστούμε με τη σειρά μας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μου να ενημερώνουμε τον κόσμο για τις δράσεις και για τις υπηρεσίες που προσφέρει το νοσοκομείο μας, και αν ποτέ με ξαναχρειαστείτε, στη διάθεσή σας, με πολύ ευχαρίστηση
να τα ξαναπούμε. Η κατάσταση είναι τόσο δυναμική, αλλάζει συνέχεια, οπότε νομίζω ότι μέσα στη χρονιά την επόμενη, ας πούμε, σίγουρα θα χρειαστεί να ξανακάνουμε μια κουβέντα, γιατί προφανώς και εσείς θα έχετε καταλάβει πάρα πολύ καλύτερα και τις ανάγκες που μας λέγατε πριν και ό,τι άλλο χρειάζεται να γίνει στο νοσοκομείο. Σας ευχόμαστε και οι δύο, και εγώ και ο Βαγγέλης, τα καλύτερα, υγεία πάνω απ' όλα. Σιδεροκέφαλος, να το πω. Σιδεροκέφαλος, έτσι. Καλή θητεία και να είστε γερός. Ευχαριστώ πολύ και καλό σας βράδυ σας και στους ακροατές σας. Ένα σύντομο μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Sky 99,7. Σε πιάνει από το αυτί.